Story time για το μήνυμα που έλαβα 15 Αύγουστο την ώρα που καθόμουν στο τραπέζι. Αυτό με έκανε να συνειδητοποιήσω ότι τελικά δεν έχουμε όλη την ίδια αντίληψη της πραγματικότητας. Είναι 15 Αυγούστου, έξω 45 βαθμούς, το εργαστήριο φυσικά κλειστό, και εγώ κάθομαι στο τραπέζι με την οικογένειά μου. Χτυπάει το κινητό, ανοίγω το μήνυμα και βλέπω ένα καταπληκτικό με θαυμαστικά. Παρήγγειλα χθες το βράδυ μια προσωπημένη κορνίζα με φωτογραφία. Είναι απαράδεικτο. Δεν έχω παραλάβει ακόμα tracking number και την θέλω για αύριο το απόγευμα για τη γιορτή του άντρα μου. Παιδιά, πάγωσα και κοίταξα το ημερολόγιο, λέω πως έχασα τις μέρες. Της απαντάω γενικά. Κυρία μου, χρόνια πολλά. Σήμερα είναι η μεγαλύτερη γιορτή του Αυγούστου. Τα κούρια είναι κλειστά και το ίδιο και το εργαστήριό μας. Η παραγγελία σας μπήκε χθες το βράδυ. Και τι μου απάντησε? Εμένα δεν με νοιάζει, το e-shop σας στο ίντερνετ δούλευε κανονικά. Αφού με άφησε να την παραγγείλω, εσείς έπρεπε να την ετοιμάσετε και να τη στείλετε κανονικά. Είναι να με ενημερώσετε για τόσο μεγάλη καθυστέρηση. Πρέπει να καταλάβετε κάτι βασικό. Πίσω από την οθόνη του e-shop δεν κρύβονται ρομπότ, αλλά άνθρωποι. Για να γίνει δικιά σας μοναδική κούπα ή παγούρι, πρέπει να ανοίξω το αρχείο, να ετοιμάσω τη μακέτα, να το τυπώσω, να το πατήσω και να το πακετάρω. Και φυσικά να περιμένουμε να ανοίξει η μεταφορική για να το στείλω. Αν θέλετε να παραλάβετε τα δώρα στην ώρα τους, δείξτε λίγο ενσυναίσθηση και προνοήστε. Κάντε την παραγγελία σας εγκαίρως στο ξυλόκοσμος.gr και άστε μας να κάνουμε τα υπόλοιπα.